ομορφιά και αλαζονία. Μία φορά και έναν καιρό, σε ένα ήσυχο χωριό της Γαλλίας, ζούσε ένα αγοράκι, ο Γκαστόν, και είχε μια πολύ αγαπημένη του φίλη, την Μπέλ, η οποία ήταν πανέμορφη και της άρεσε πολύ να διαβάζει. Όλα τα παιδιά ζήλευαν την ομορφιά της και την είχαν στο περιθώριο γιατί τη θεωρούσαν περίεργη, αλλά ο Γκαστόν την αγαπούσε πολύ. Ήταν η πρώτη του αγάπη, αν και ήταν μικρούλης για τέτοια, αλλά ποτέ δεν είχε το θάρρος να της το αποκαλύψει, γιατί ήταν πολύ ντροπαλός και συναισθαλμένος. Οι γονείς του ήταν ταπεινοί άνθρωποι και σεβόμενοι από τους χωριανούς τους. Συνεπώς, η μετριοφροσύνη ήταν το πιο σημαντικό προτέρημα που έμαθαν στο γιο τους. Η Μπέλ και ο Γκαστόν ήταν αχώριστοι και περνούσαν όλη τη μέρα μαζί παίζοντας, εξερευνώντας τα μέρη έξω από το χωριό και μιλώντας για το μέλλον. Όμως μια μέρα οι γονείς του κοριτσιού ανακοίνωσαν ότι θα μετακομίσουν στο χωριό της μητέρας της, οπότε αυτό σήμαινε ότι θα έπρεπε να αποχωριστεί τον καλύτερό της φίλο. Στοίχησε πολύ στον Γκαστόν γιατί όταν ήταν με την Μπέλ έβγαζε την καλύτερη εκδοχή του εαυτού του. Όταν ήρθε η ώρα να την αποχαιρετήσει, της χάρισε ένα τριαντάφυλλο για να τον θυμάται. «Μη με ξεχάσεις», της είπε με παράπονο. «Ποτέ», αντιγύρισε η Μπέλ. «Σου υπόσχομαι ότι θα ξανάρθω». Το πρώτο διάστημα χωρίς εκείνη, ο Γκαστόν κλείστηκε πολύ στον εαυτό του. Δεν μιλούσε σε κανέναν, δεν έτρωγε αρκετά και ήταν μίζερος. Οι γονείς του ανησυχούσαν πολύ και τον παρότριναν να βγαίνει έξω περισσότερο, να συναναστρέφεται με τα άλλα παιδιά και να κάνει φίλους. Εξάλλου, η Μπέλ του υποσχέθηκε ότι θα ξαναγυρίσει και αυτό ήταν ένα κίνητρο για να συνεχίσει. Έτσι, έκανε ό,τι τον συμβούλεψαν οι γονείς του και έβγαινε περισσότερο στο πάρκο για να παίξει με τα άλλα παιδιά. Εκείνα τον συμπάθησαν αμέσως, οπότε δεν άρχισε να γίνει αρκετά δημοφιλής ανάμεσά τους, αφού ήταν πολύ όμορφος και δυνατότερος από τους άλλους. Τα κορίτσια δε ξετρελαίνονταν για εκείνον, αλλά ο Γκαστόν της απέφευγε γιατί ήταν ντροπαλός, πράγμα που τους έκανε να τον κυνηγάνε ακόμα περισσότερο. Με τα χρόνια, όλη αυτή η προσοχή άρεσε στον Γκαστόν και τον άλλαξε. Η ταπεινότητά του αντικαταστάθηκε από αστήρευτη έπαρση και αλαζονία. Θεωρούσε τον εαυτό του τον καλύτερο και πιο δημοφιλή του χωριού, τον οποίο όλοι αγαπάνε, σέβονται και θαυμάζουν. Μια μέρα, καθώς είχε γυρίσει κουρασμένος από το κυνηγή με τον φίλο του, άκουσε τη φουρνάρισα να λέει σε μια συγχωριανή ότι το αχώνευτο περίεργο κοριτσάκι που είχε τη μύτη της συνεχώς χωμένη σε ένα βιβλίο γύρισε πίσω με τον πατέρα της, καθώς η μητέρα της είχε πεθάνει. Ο Γκαστόν αμέσως γούρλωσε τα μάτια του και ορκιζόταν ότι μπορούσε να ακούσει την καρδιά του να χτυπάει μέσα στο κεφάλι του. Δεν μπορούσε να πιστέψει ότι ήταν πραγματικότητα, ότι η Μπέλ επέστρεψε, αλλά ταυτόχρονα λυπήθηκε για τη μητέρα της, αφού τη συμπαθούσε πολύ, όπως και εκείνη τον Γκαστόν. Πήγε στο σπίτι του για να φρεσκαριστεί και αμέσως έτρεξε προς το σπίτι της. Την είδε από μακριά να τακτοποιεί τα πράγματά της και έμεινε να τη χαζεύει. Ήταν πλέον μια πανέμορφη δεσποινής. Έσπευσε να τη χαιρετήσει, αλλά κάτι τον εμπόδισε. Ίσως να ήταν όλος αυτός ο χρόνος που δημιούργησε ένα κενό ανάμεσά τους, αλλά ο Γκαστόν ένιωθε ότι τίποτα δεν είναι το ίδιο. Σκέφτηκε πως ίσως τώρα θα μπορούσε να της αποκαλύψει τα συναισθήματά του, αφού μεγάλωσαν πλέον και δεν είχε τίποτα να χάσει. Εξάλλου είχε τόση αυτοπεποίθηση και είχε γίνει πλέον τόσο γοητευτικός, που πίστευε ότι δεν θα τον απορρίψει. 2 μέρες μετά, και αφού είχαν τελειώσει οι διαδικασίες της μετακόμισης, ο Γκαστόν την επισκέφτηκε κρατώντας ένα τριαντάφυλλο. Τη βρήκε να διαβάζει ένα βιβλίο ξαπλωμένη στο γρασίδι. Αν και ο ίδιος μισούσε τα βιβλία, θυμήθηκε ότι έτσι ακριβώς τη γνώρισε πρώτη φορά. Κάτι στην άξεστη καρδιά του μαλάκωσε. Την ευνηδίασε και τη χαιρέτησε με ένα αυτάρεσκο χαμόγελο. Εκείνη δυσκολεύτηκε να τον αναγνωρίσει και όταν το έκανε, τον αγκάλιασε γεμάτη χαρά. Εκείνος τότε πήρε πολύ θάρρος και άρχισε να φέρεται αλαζονικά φλερτάροντάς την, νομίζοντας ότι θα την εντυπωσιάσει με τον τάχα ανδρισμό του. Η Μπέλ δεν μπορούσε να πιστέψει ότι τη θέση αυτού του γλυκού και συναισθαλμένου παιδιού που ήξερε κάποτε πήρε ένας κοκορόμυαλος μαντράχαλος που είχε μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του. Τον επόμενο καιρό προσπαθούσε να τον αποφύγει όσο μπορούσε, γιατί τον θεωρούσε ανυπόφορο, αλλά εκείνος δεν το έβαζε κάτω μέχρι να την κερδίσει. Εξακολουθούσε να την αγαπάει πολύ, αλλά αγαπούσε τον εαυτό του περισσότερο. Μία μέρα πήγε να την επισκεφτεί ξανά και είδε ότι είχε εξαφανιστεί. Πέρασε ώρες παρακολουθώντας το σπίτι της, χωρίς κανένα αποτέλεσμα, μέχρι και ο πατέρας της αγνοούταν. Τα παράτησε και πήγε στη συνηθισμένη ταβέρνα που μαζεύονταν οι φίλοι του. Τότε ο πατέρας της Μπέλ μπήκε μέσα αναστατωμένος και τρομαγμένος, ζητώντας βοήθεια, επειδή ένας σφοδρό τέρας κρατούσε την κόρη του στο παλάτι.
Στην αρχή, κανείς δεν τον πίστεψε και τον χλέβαζαν. Αλλά ο Γκαστόν ήξερε ότι ο πατέρας της δεν θα ζητούσε βοήθεια τόσο πεγνωσμένα για το τίποτα. Για ώρες έκανε έρευνα για το παλάτι, για το τέρας, για οτιδήποτε θα ήταν χρήσιμο ώστε να σώσει την αγαπημένη του. Μερικές μέρες αργότερα ειδοποιήθηκε ότι η Μπέλ ήρθε για να φροντίσει τον άρρωστο πατέρα της και έτρεξε σε εκείνη λέγοντάς της πως ο πατέρας της ήταν τρελός, αφού μιλούσε για ένα τέρας που την κρατούσε αιχμάλωτη. Η Μπέλ επιβεβαίωσε πως ο μπαμπάς της έλεγε την αλήθεια, αλλά προσπάθησε να εξηγήσει ότι το τέρας είναι καλόκαρδο και δεν θα πείραζε κανέναν. Στα μάτια της ο Γκαστόν διέκρινε ένα ίχνος αγάπης όσο μιλούσε για εκείνο. Εξοργίστηκε τόσο πολύ που κάποιος άλλος είχε κερδίσει την καρδιά της, πόσο μάλλον ένα κακάσχημο τέρας. Περισσότερο απ' όλα όμως, παρατήρησε ότι το κορίτσι που αγαπάει ερωτεύτηκε τον απαγωγέα της. Έπρεπε να τη σώσει από αυτή τη ψευδαίσθηση. Έπρεπε να κάνει κάτι και δεν μπορούσε να το κάνει μόνος. Οπότε ξεσήκωσε τους χωρικούς, κάνοντάς τους να πιστεύουν ότι το τέρας είναι απειλή για τους ίδιους και τις οικογένειές τους και ότι αν δεν εξολοθρευτεί θα εξολοθρεύσει εκείνους. Έτσι άρχισε μια επανάσταση με ένα τσούρμο θυμωμένων ανθρώπων να κατευθύνονται στο παλάτι οπλισμένοι. Όταν έφτασαν εκεί, δέχτηκαν επίθεση από μαγεμένα έπιπλα. Ο Γκαστόν δεν μπορούσε να ασχοληθεί με αυτό εκείνη τη στιγμή. Έπρεπε να βρει τον αντίπαλό του και το έκανε. Προκάλεσε το τέρας σε μάχη και εκείνο αρνήθηκε ισχυριζόμενο ότι αγαπάει την Μπέλ. Στο άκουσμα αυτών των λέξεων, ο Γκαστόν κόντευε να εκραγεί. Του επιτέθηκε και εκείνο αμήνθηκε. Ακολούθησε μία μάχη γεμάτη ύπουλα χτυπήματα και αντεπίθεση, μέχρι που ο Γκαστόν αντίκρισε την Μπέλ σε ένα μπαλκόνι να απλώνει το χέρι της, ζητώντας εκείνο του τέρατος. Όσο αυτός καρφάλωνε για να τη συναντήσει, ο Γκαστόν πήδηξε και κάρφωσε ένα μαχαίρι στα πλευρά του. Ικανοποιημένος καθώς ήταν που νίκησε τον εχθρό του, δεν πρόσεξε που πατούσε και χάνοντας την ισορροπία του, έπεσε στο κενό. Ίσως αν δεν σκόπευε να εξολοθρεύσει το τέρας επειδή έκλεψε την καρδιά της κοπέλας που αγαπάει, να μπορούσε να συνειδητοποιήσει ότι ήταν η ίδια του η συμπεριφορά που την απομάκρυνε από εκείνον. Ίσως αν αγνοούσε την εμφάνιση του τέρατος και άκουγε την Μπέλ, να καταλάβαινε ότι εκείνη δεν βρισκόταν ποτέ σε κίνδυνο. Εκείνος την αγαπούσε και ήθελε να τη σώσει, αλλά η ανταγωνιστικότητά του έφερε και το τέλος του.